Δύση από την Ξάνθη. Κοίταξε, πώς μπορείς και αισιόδοξα μηνύματα. Από όλα αυτά που έλεγε προηγουμένως η Ρίτσα, έτσι, ότι δεν θα έχεις, αν έχεις μια αυτή τη συσκευή που θα πούμε παρακάτω, που θα περιγράψουμε, δεν χρειάζεται να ανησυχείς αν και κατά πόσο οι συνδικαλιστές της ΓΕΝΟΠ θα κάνουν ή όχι απεργία, γιατί και ρεύμα θα έχεις και ότι θα έχεις και πολύ μεγάλη οικονομία θα κάνεις. Πρόκειται πράγματι είναι για μια πολύ μεγάλη ενεργειακή επένδυση, τη μεγαλύτερη στην Ελλάδα από τις συστάσεις του κράτους και η μοναδική του είδους της στον κόσμο. Οι υπεύθυνοι της εταιρείας, η οποία λέγεται Δευκαλίων Green Technology, υποστηρίζουν ότι με τη χρήση των αντιδραστήρων της τήξης υδρογόνου και νικελίου... Για να καταλάβει ο κόσμος, έχουμε μια επένδυση στην Ξάνθη. Μια επένδυση, είναι μια επένδυση. Είναι μια επένδυση όπου μια επιχείρηση Δευκαλίων αγόρασε στην ουσία την πατέντα, την εφεύρεση της πατέντας δύο Ιταλών επιστημόνων του Πανεπιστημίου της Μπολόνια, τον Φοκάρδη και Ρώση, που κατάφεραν το ακατόρθωτο, να πετύχουν δηλαδή πυρηνική αντίδραση σε θερμοκρασία δωματίου. Είναι αυτό που αποκαλούν οι επιστήμονες ψυχρή σύνδεξη. Η Δευκαλίων λοιπόν θα κατασκευάζει στο πρώτο του εργοστάσιο, το οποίο έχει ήδη βρει και ετοιμάζεται να το ανακαινήσει, μικρούς αντιδραστήρες οικιακής χρήσης λοιπόν που θα κάνουν τι αυτοί. Θα παράγουν 30 κιλοβάτ θερμική ενέργεια την ώρα. Δηλαδή θα μου πείτε τι είναι τώρα 30 κιλοβάτ. Σημαίνει ότι ένα σπίτι 200 τετραγωνικών θα είναι αυτάρκες ενεργειακά, με θέρμανση και ζεστό νερό, ενώ και με ένα εναλλάκτη που μπορεί να έχει, μετατρέπει τη θερμική αυτή ενέργεια σε ηλεκτρική και τα πλεονάσματα τα πουλάει στη ΔΕΗ με έσοδα περίπου 2.500 με 3.000 ευρώ το χρόνο. Έχει τη δυνατότητα παραγωγής μεγάλων ποσοτήτων αυτή η επένδυση, Αντώνη? Δεν έχουμε πει ακόμα, δεν έχουν ανακοινώσει ακόμα πόσα κομμάτια θα βγάζουν για οικιακή χρήση την ημέρα. Αυτό που επιτυχάνεται πάντως είναι μια οικονομία της τάξης του 90% και με τη λειτουργία του αντιδραστήρα δεν εκλείεται ίχνος ρήπων στην ατμόσφαιρα. Κάτι τώρα όμως είπες τη λέξη κλειδί, αντιδραστήρας, και δημιουργούνται πολλά ερωτηματικά και φοβίες. Αυτή, παιδιά, δεν έχει σχέση με πυρηνική ενέργεια. Δεν υπάρχει καν ακτινοβολία. Αυτή είναι η μαγεία της επιστήμης. Η τήξη των ατόμων του υδρογόνου και του νικελίου αφήνει σαν κατάλοιπο μόνο μερικά γραμμάρια χαλκό το χρόνο. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως κίνδυνο, είναι απόλυτα ασφαλές. Αυτό τουλάχιστον διαβεβαιώνουν αυτοί. Θα μου πείτε τώρα αυτό ακριβώς στην ακαδημαϊκή κοινότητα όσο και στον κόσμο, βέβαια υπάρχει μια επιφύλαξη με τη λογική ότι είναι πολύ καλό, ρε παιδί μου, για να είναι αληθινό. Ναι, αυτό είναι το ερώτημα που προκύπτει μέσα μετά από αυτά που λες. Δηλαδή, γιατί δεν χρησιμοποιείται τόσο καιρό. Όλοι πράγματι έχουν αυτή την άποψη. Γι' αυτό και η εταιρεία θα πραγματοποιήσει επίδειξη λειτουργία στο πρώτο δεκαήμερο του Ιουλίου τώρα στην Αθήνα, η οποία θα πιστοποιεί ότι η συσκευή της δουλεύει όπως ακριβώς υποστηρίζει. Κλείνοντας μόνο να πω ότι... Η τοπική κοινωνία τι λένε, οι κάτοικοι της περιοχής? Μακάρι, αυτό που λέμε, αν όντως είναι πραγματικό, μακάρι και θέσεις εργασίας θα δημιουργήσει, από ό,τι λένε στην εταιρεία, το πρώτο εργοστάσιο που θα γίνει θα απασχολήσει γύρω στους 60 ανθρώπους και υπάρχει προοπτική να γίνουν άλλα δύο, το ένα πολύ μεγάλο για βιοτεχνική χρήση και το άλλο ακόμα μεγαλύτερο για βιομηχανική χρήση. Μέχρι τέλος του 2013 θα υπάρχουν δηλαδή 3 εργοστάσια παραγωγής αυτών των αντιδραστήρων στην Ξάνθη. Στο μεταξύ υπάρχει και το Πανεπιστήμιο εκεί, το Πολυτεχνείο, με ένα πολύ καλό τμήμα περιβάλλοντος. Φαντάζομαι θα γνωρίζουν εκεί και θα ξέρουν κατά πόσο αυτό είναι πράγματι ασφαλές. Η πατέντα είναι η μοναδική που έχει αγοραστεί στον κόσμο, την έχει αγοράσει Δευκαλίων για όλη την παγκόσμια χρήση πριν της αμερικανικής αγοράς. Οι Αμερικάνοι έχουν ήδη εφαρμόσει την τεχνολογία αυτή και μάλιστα υπάρχει για στρατιωτική χρήση μόνο μέχρι στιγμής και μάλιστα κινεί δύο, από ό,τι λένε τουλάχιστον, κινεί δύο πολεμικά υποβρύχια των Ηνωμένων Πολιτειών τώρα. Ωραία. Η συσκευή αυτή. Αντώνη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Νικολέτα, είναι μια άφωνη για τις... Αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Αυτή η επένδυση είναι αυτό που χρειάζεται τώρα η ελληνική οικονομία για να βάλει μπροστά τις μηχανές, γιατί χρειαζόμαστε οπωσδήποτε επενδύσεις, οπωσδήποτε να φύγει η γραφειοκρατία από μπροστά, να έρθουν οι επενδύσεις ειδικά στην περιφέρεια και να ανοίξουν επιτέλους και τα κοινοτικά κονδύλια. Όχι, λέει τι χρειάζεται, δεν λέει ότι θα γίνει. Μετά από την πρόταση του κυρίου Γιούγκερ, την οποία υιοθέτησε ο κύριος Μπαρόζο και πλέον γίνεται πραγματικότητα, πάει ο κύριος Χρυσοχοΐδης στις Βρυξέλλες για το άνοιγμα του ΕΣΠΑ και την αναθεώρηση του προγράμματος. Ελπίζω ότι τα κοινοτικά κονδύλια θα έρθουν τώρα που δεν θα βάλουμε και την εθνική συμμετοχή. Είναι αυτό, πες ότι περιορίζεται στο πόσο? Περιορίζεται στο 15% παιδιά, δηλαδή είναι πολύ λίγα. Και μετά θυμάμαι σε μια συνέντευξη που είχα κάνει προ 2 ετών στον αντιπρόεδρο της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, τον κύριο Σεκελάρη, μου είχε πει ότι μπορεί να χρηματοδοτήσει η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων την εθνική μας συμμετοχή. Αυτό τώρα λοιπόν το project θα πάρει σάρκα και οστά. Θα έχουμε τα χρήματα από εκεί, με πολύ μικρό επιτόκιο θα είναι το δάνειο.
Μιλάμε επιτόκιο τώρα της τάξης του 2%. Οπότε μπορούμε να τρέξουμε ένα τέτοιο project και έτσι να δει ανάπτυξη όλη η περιφέρεια. Μάλιστα.